Παραμένουμε στην πολιτική επικαιρότητα. Να καλωσορίσω εδώ τους καλεσμένους μας. Ο κύριος Λάμπρος Παλάτζας, υποψήφιος βουλευτής Γρεβενών με το ΠΑΣΟΚ, και ο κύριος Στέλιος Λεύκοβιτς, υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία στα Ιωάννινα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Και καλή επιτυχία, εύχομαι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχάς, επειδή είστε και οι δύο νέοι σε εισαγωγικά στον πολιτικό στίβο, με την έννοια ότι κατεβαίνετε για πρώτη φορά σε εκλογές, γιατί διαφορετικά έχετε σίγουρα εμπειρία από τα πολιτικά πράγματα μεγάλη. Να μου πείτε αν χρειάζεται αυτή η ανανέωση με την απαξίωση που υπάρχει στο πολιτικό σκηνικό σήμερα και αν πραγματικά το νέο αίμα, όπως το λέμε στα ψηφοδέλτια, θα μπορέσει να επηρεάσει τους ψηφοφόρους. Η ανανέωση είναι επιτακτική ανάγκη στην εποχή που ζούμε. Η γενιά μας βρέθηκε ξαφνικά, η νέα γενιά, να καλείται να πληρώσει το λογαριασμό της διαχείρισης, της κακής, όχι σίγουρα κακής διαχείρισης των προηγούμενων γενεών. Η πολιτική είναι ένας χώρος που θα πρέπει να εκπροσωπηθεί η νέα γενιά. Για μας είναι δύσκολο, δεν είναι ελκυστικό να μπαίνει ένας νέος στην πολιτική σήμερα, με όλα αυτά που γίνονται, με τους διαγωνισμούς, με τα γιαουρτώματα, με όλο αυτό το πράγμα. Αλλά είναι ανάγκη να εκφραστεί η νέα γενιά, η γενιά που θα διαχειριστεί την κρίση, που θα ζήσει με την κρίση και στην πολιτική, όπως και σε όλους τους υπόλοιπους τομείς. Χρειάζεται ανανέωση εκτός από πρόσωπα και σε ιδέες, πιστεύετε? Αυτό είναι το βασικό. Σε ιδέες και σε νοοτροπίες. Η κρίση έδειξε ότι η χώρα δεν ήταν μόνο κακή διαχείριση από το πολιτικό σύστημα, αλλά ήταν μια διοχετευμένη νοοτροπία σε όλη την κοινωνία. Δηλαδή, στα παραδείγματα που βγαίνουν με τους 40.000 τυφλούς, με το παράδειγμα της Καλιθέας, όλα αυτά δεν ήταν μόνο το πολιτικό σύστημα που είχε αυτά τα πράγματα, συμμετείχε σχεδόν όλος ο κόσμος. Αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει, θέλει δουλειά. Χρειάζεται πρώτα μια κοινωνική μεταρρύθμιση για να μπορούν να έχουν επιτυχία και οι μεταρρυθμίσεις στο κράτος και στους υπόλοιπους τομείς. Κύριε Λεύκοβιτς, πάντως είναι μια δύσκολη περίοδος για να κατέβει κάποιος στον πολιτικό στίβο. Είναι με την έννοια περίοδος. ότι πέρα από την απαξίωση, όπως τη λέμε εμείς γενικά, είναι δύσκολο και να προσεγγίσει τους πολίτες. Υπάρχει οργή, υπάρχει αγανάκτηση, υπάρχει θυμός. Και η ίδια πολιτική, ακούσαμε τις δηλώσεις του κ. Ραγκούση προχθές, ότι ντρέπομαι για το πολιτικό σύστημα που έχουμε. Από τη μία πλευρά πρέπει να πούμε ότι η περίοδος αυτή είναι πάρα πολύ δύσκολη για όλο τον κόσμο. Εξαιρετικά δύσκολη κυρίως για αυτούς που βιώνουν τα όρια της φτώχειας. Σίγουρα για τους πολιτικούς είναι μια ακόμη δύσκολη περίοδος, γιατί καλούνται να ουσιαστικά άρουν οι νέοι πολιτικοί τις αμαρτίες των παλαιών. Άρα για τους νέους πολιτικούς υπάρχει η δυσπιστία απέναντι στο πολιτικό σύστημα, όχι στη δική τους εμφάνιση, αλλά ουσιαστικά απέναντι στους παλιούς. Σε κάθε περίπτωση όμως η εμφάνιση ενός νέου πολιτικού μπορεί να διαμορφώσει την ελπίδα και την προοπτική στην ίδια τη χώρα, στην ίδια την κοινωνία. Νομίζω ότι το να υπάρχουν σήμερα χαρακτηρισμοί από παλιούς πολιτικούς, οι οποίοι μιλάνε για την τροπή του συστήματος, όταν οι ίδιοι είναι υπόλογοι σε αυτό το σύστημα, θα χρειάζεται και λιγάκι μέτρο περισσότερο, θα έλεγα. Εσείς πώς πιστεύετε ότι πρέπει κάποιος να μιλήσει στους πολίτες αυτή την περίοδο για να μπορέσει να τον ακούσουν? Νομίζω χρειάζεται πολύ περισσότερες αλήθειες και πολύ περισσότερο συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν μπορούμε να μιλάμε σήμερα με αοριστολογίες, με υποσχέσεις. Υποσχέσεις που έχουν ουσιαστικά ένα αντίκρισμα κενού. Και κατ' επέκταση θα πρέπει να δούμε με ποιον τρόπο ο κόσμος θα μπορέσει να διαμορφώσει την επόμενη μέρα μέσα σε μια βάση στέρεη σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια. Αυτό σημαίνει ανάπτυξη ουσιαστικά, νέες δουλειές και μια ειλικρινή σχέση των πολιτικών με την κοινωνία, διότι αν σήμερα υπάρχει κρίση σε όλο το σύστημα, είναι η κρίση αυτή. Κύριε Παλάτζα, σας ανησυχεί το γεγονός ότι τώρα τελευταία οι πολίτες αφουγκράζονται περισσότερο ακραίες τοποθετήσεις, ρητορικές από κόμματα τα οποία σπάζονται επίσης ακραίες θέσεις και δείχνουν να υπάρχει ένα ρεύμα προς τα εκεί, τουλάχιστον τα δημοσκοπικά ευρήματα? Σας ανησυχεί αυτό, σας προβληματίζει και πώς πιστεύετε ότι μπορεί να ανατραπεί? Βεβαίως μας προβληματίζει, και ο λόγος που επιλέγουμε να πολιτευόμαστε και να συμμετέχουμε στα κόμματα, τέλος πάντων στα δύο μεγάλα κόμματα, τουλάχιστον στο ΠΑΣΟΚ για μένα, είναι ακριβώς αυτός, ότι πρέπει να αναχαιτήσουμε αυτή την εύκολη ρητορική και την διοχέτευση οργής στους πολίτες και να αποτρέψουμε το να διχάζουμε τον κόσμο με ψεύτικα διλήμματα και εύκολες παραστάσεις, ας πούμε, να γιαουρτώνουμε, να πετάμε πέτρες, να λιθοβολούμαστε μεταξύ μας, χωρίς όμως να έχουμε πρόταση για το τι πρέπει να γίνει την επόμενη μέρα. Τι δικαιολογείται αυτή την αντίδραση του κόσμου?
δικαιολογείται μέχρι ένα σημείο, αλλά εγώ πιστεύω ότι υπάρχει και αρκετή χειραγώγηση, είναι μια εύκολη ρητορική και δυστυχώς κυρίως από κομμάτια του πολιτικού συστήματος, από την αριστερά, από ένα μέρος της αριστεράς πλην του ΚΚΕ που έχει μια σταθερή ρητορική, υπάρχει μια εύκολη ρητορική κυρίως από το ΣΥΡΙΖΑ ως προς αυτή την κατεύθυνση μιας ανατροπής ψεύτικης όμως, γιατί το να διχάζουμε τον κόσμο σε ψεύτικα διλήμματα και να βάζουμε τους πολίτες εναντίον πολιτών και εναντίον πολιτικών, γιατί η πολιτική είναι η έκφραση των πολιτών για την προσώπευσή τους, χωρίς να υπάρχει πρόταση για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα, αυτό νομίζω ότι περισσότερο δημιουργεί πρόβλημα, περισσότερο διχάζει τον κόσμο και δεν δημιουργεί μια ενότητα η οποία είναι απαραίτητη για να προχωρήσει η χώρα. Απ' την άλλη πλευρά, από τη δεξιά, όπως τοποθετούνται στο πολιτικό σύστημα, γιατί οι απόψεις πλέον, ας πούμε, του κυρίου Καμένου και του κυρίου Τσίπρα ταυτίζονται και ο κύριος Καμένος κάλεσε και τον κύριο Τσίπρα σε συνεργασία και δεν είδαμε και αν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Είστε εναντίον τέτοιων συνεργασιών? Γενικά. Κοιτάξτε, εναντίον. Είμαι υπέρ των συνεργασιών. Και αν πραγματικά ταυτίζονται οι απόψεις τους, καλώς να συνεργαστούν. Που θεωρώ ότι ταυτίζονται, γιατί οδηγούν, η ρητορική τους είναι επί της ουσίας να βγει η χώρα από το ευρώ, να εγκαταλείψουμε την Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση και να πάμε σε μια κατάσταση η οποία δεν ξέρουν, ούτε αυτοί δεν μπορούν να περιγράψουν τι είναι, αλλά πολύ περισσότερο δεν το καταλαβαίνουν οι πολίτες, ότι όλα αυτά που γίνονται είναι πάρα πολύ δύσκολα, είναι δύσκολες αποφάσεις, οι μεταρρυθμίσεις είναι μια δύσκολη διαδικασία, γιατί δεν υπάρχει και κουλτούρα η αντίστοιχη στην κοινωνία να γίνουν αυτά. Αλλά η άλλη πρόταση είναι το χάος. Ναι, αλλά δείχνουν καλό πρόσωπο οι πολιτικοί μας. Εδώ διαβάζουμε ότι 92 τροπολογίες κατατέθηκαν. Τις μπλόκαρε το Μεγαρού Μαξίμου, γιατί πρόκειται για ρησφετολογικά παιχνίδια, όπως απεφάνθη. Και οι πολίτες, στο πίσω μέρος του μυαλού τους, εξακολουθούν να έχουν ότι τίποτα δεν αλλάζει. Ότι ακόμα και την τελευταία στιγμή, με τόσες ανατροπές, με τόση δυσχέρεια που υπάρχει γενικότερα, η τακτική των πολιτικών είναι η ίδια. Η τακτική. Το πολιτικό σύστημα είχε ένα συγκεκριμένο τρόπο λειτουργίας. Ενδεχομένως να είναι έτσι, τουλάχιστον στο ΠΑΣΟΚ. Ενδεχομένως, λέτε, δεν το βλέπουμε. Η χθεσινή εικόνα της Βουλής, για παράδειγμα, εσάς τι σας λέει? Ναι, στο ΠΑΣΟΚ όμως. Μιλώ για την αντιπαράθεση που υπήρχε. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι στον κύριο Σοφουνάκη. Ο κύριος Βενιζέλος και οι υπουργοί που συμμετέχουν στην κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ αποφάσισαν να μην περνάνε τροπολογίες. Ήταν απόφαση του ΠΑΣΟΚ σε αυτή τη φάση. Αλλά πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα θέματα στην ουσία τους. Δηλαδή, αν πραγματικά ουσιαστικά πρέπει να γίνει, και να μην μένουμε στη διαδικασία ή στο τυπικό μέρος. Γιατί και αυτός ο εγκλωβισμός στο ότι είμαστε μια κυβέρνηση, υπάρχει μια κυβέρνηση σήμερα η οποία θα κάνει μόνο συγκεκριμένα πράγματα και δεν υπάρχει υπόλοιπη ζωή γύρω-γύρω, δεν νομίζω ότι βοηθάει τη χώρα. Κύριε να προσθέσω, θα ήθελα να κάνω κι εγώ μια εισήγηση στο κομμάτι αυτό. Καταρχήν να πω ότι η θεσμοποίηση της ανομίας και ο χουλιγκανισμός είναι η ένδειξη ότι η πολιτική σκηνή σε μεγάλο βαθμό έχει χρεοκοπήσει. Είναι ένα έλλειμμα του ίδιου του κράτους. Το δεύτερο επίσης έλλειμμα του κράτους είναι τα φαινόμενα αυτά που εμφανίζονται στη Βουλή. Δηλαδή οι τροπολογίες οι οποίες μπαίνουν σε άλλα άσχετα νομοσχέδια είναι ένα έλλειμμα του κράτους, ένα έλλειμμα της πολιτικής. Αυτή η κρίση μας έχει φέρει σήμερα εδώ. Πρέπει λοιπόν σε αυτό να δώσουμε διέξοδο. Πρέπει να δώσουμε λύση. Και η λύση γίνεται μόνο με αλλαγή σελίδας. Σε ό,τι αφορά τη συνεργασία των κομμάτων, νομίζω σε μια τέτοια θολούρα πολιτικού σκηνικού, ως προσωπική άποψη το καταθέτω αυτό, νομίζω ότι η χαρτογράφηση της επόμενης ημέρας μετά τις εκλογές πρέπει να είναι ξεκάθαρη και να δίνει αυτοδυναμία στην κυβέρνηση που θα επιλεγεί από τον ελληνικό λαό να κυβερνήσει, έτσι ώστε και τα πράγματα να έχουν μια φυσιολογική ροή και να ξεκαθαρίσουν οι οποιασδήποτε σκιές του παρελθόντος, διότι μια αυτοδύναμη κυβέρνηση θα μπορέσει να αποδώσει και ευθύνες γιατί φτάσαμε ως εδώ. Είστε ενάντια δηλαδή στις κυβερνητικές συνεργασίες? Γιατί έτσι όπως διαμορφώνεται το πολιτικό τοπίο, δεν αποκλείεται να έχουμε ενάντια στην κυβερνητική συνεννόηση δεν είναι κανένας. Έτσι. Στις συνεργασίες οι οποίες δεν έχουν κανένα αντίκρισμα, δεν υπάρχει κάποια προγραμματική σύγκληση, δεν υπάρχει ένα μίνιμουμ σε επίπεδο συνεννόησης, δεν έχει κάποια λογική. Θα έλεγα είναι τελείως τυχοδιοκτική. Εσείς τι πιστεύετε όμως, με βάση ποιο πράγμα θα κρίνει ο ψηφοφόρος στην κάλπη αυτή τη φορά? Τι θα πριτανεύσει στη λογική του? Ο θυμός, η αγανάκτηση, η επόμενη μέρα, η έξοδος από την κρίση? Ποιο είναι αυτό που θα ζυγίσει πιο πολύ? Θα το διαβάσω ανάποδα, ότι αν επιλέξει το θυμό και την οργή, θα οδηγήσει τον εαυτό του στο ίδιο αποτέλεσμα που βρισκόμαστε σήμερα. Πρέπει να επιλέξει με ψυχραιμία, με καθαρό μυαλό
και να σκεφτεί πώς θα γίνει ο ίδιος το μέρος της λύσης και όχι το πρόβλημα. Τι νέο κομίζετε τώρα, κύριε Παλάτζα, εσείς? Πολύ απλά, που σας ακούει ο κόσμος τώρα και θέλει να μάθει. Εγώ πιστεύω ότι... Το λέω αυτό επειδή πολιτεύεστε με ένα κόμμα που βρίσκεται στην εξουσία. Βεβαίως, και ναι, από ό,τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις έχει φθαρεί. Πολιτευόμαστε με ένα κόμμα το οποίο ο νέος του πρόεδρος κάλεσε σε ανανέωση, πιστεύει στη νέα γενιά. Το Πασόκ πάντα ήταν ένας φορέας που παρήγαγε πολιτική, δεν είναι κάτι καινούριο. Βέβαια έχουν γίνει και τα λάθη και η κακή διαχείριση και όλα αυτά όλα τα προηγούμενα χρόνια, όλα τα χρόνια της μεταπολίτευσης. Αυτό όμως που πραγματικά με κάνει εμένα να μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία είναι ότι πιστεύω πάρα πολύ στις δυνατότητες της νέας γενιάς. Έχουμε μια γενιά ανθρώπων οι οποίοι είναι οι πιο μορφωμένοι Έλληνες που είχαμε ποτέ, με δυνατότητες, με πρόσβαση στο διαδίκτυο, με πολλές ξένες γλώσσες. Και αυτό που θα πρέπει να συζητήσουμε με τους ανθρώπους που θα πάρουν τη χώρα στα χέρια τους, δεν μιλάω μόνο από το πολιτικό επίπεδο, αλλά στην κοινωνία, στην οικονομία, σε όλα αυτά, είναι να βρούμε νέους τρόπους που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, έβλεπα πριν το παράδειγμα για το πετρέλαιο θέρμανσης, που ας πούμε στα Γρεβενά, όπως και στα Ιωάννινα και στη Βόρεια Ελλάδα είναι ένα σημαντικό θέμα. Η συζήτηση δεν πρέπει να είναι η τιμή του πετρελαίου. Είναι πώς θα απαλλάξουμε τη θέρμανση από το πετρέλαιο και να βρούμε νέες μορφές, με βιομάζα, με τέτοια. Επιτρέψτε μου, αλλά αυτό χρειάζεται ένα σεβαστό χρονικό διάστημα για να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Επομένως, στο μεταξύ τι γίνεται και με την οικονομική δυσχέρεια που αντιμετωπίζει ο κόσμος, πώς θα πληρώσει? Θα πρέπει να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, η διαχείριση του προβλήματος δεν θα πρέπει να μας περιορίζει. Στο μεταξύ όμως πώς θα λυθεί το άλλο ζήτημα? Στο να σχεδιάζουμε το μέλλον. Πώς θα πληρώσει ο κόσμος για πετρέλαιο θέρμανσης κοντά στο 1,5 ευρώ το λίτρο? Υπάρχει μια, από ό,τι ενημερώνομαι και εγώ και διαβάζω, θα υπάρχει μια πρόβλεψη για τις περιοχές και τα χαμηλά εισοδήματα να υπάρχει ένα επίδομα σε αυτό το πράγμα. Αλλά τελικά ούτε αυτό είναι η λύση. Η λύση είναι γρήγορα να έχουμε ένα σχέδιο και να απαλλαγούμε από ένα πράγμα που δεν μπορούμε να το καθορίσουμε εμείς. Δηλαδή, πρέπει να κάνουμε τέτοια έξυπνα πράγματα στη χώρα που έχουμε δυνατότητες να τα κάνουμε. Έχουμε και τους ανθρώπους αλλά και τους πόρους και τη δυναμική η Ελλάδα να φύγει από αυτό το πράγμα. Κύριε Λεύκοβιτς, εσείς τι πιστεύετε? Και η επόμενη κυβέρνηση, όποια και είναι αυτή, θα κληθεί να διαχειριστεί δύσκολα οικονομικά ζητήματα. Μας περιμένουν ίσως ακόμα χειρότερα πράγματα το καλοκαίρι, νέες περικοπές σε μισθούς, σε συντάξεις, όλα αυτά είναι στο τραπέζι. Καταρχήν να πούμε τα μέτρα που θα έρθουν τον Ιούνιο είναι μέτρα που έπρεπε να είχαν γίνει, να έχουν ληφθεί και να έχουν τηρηθεί ως προς τις διαδικασίες τον προηγούμενο χρόνο. Άρα αυτό σημαίνει ότι υπήρξαν ολιγορίες και καθυστερήσεις σε μεγάλο βαθμό και τα μέτρα έρχονται εκ των υστέρων και τα βρίσκουμε μπροστά μας. Πιστεύω ότι οι περικοπές συντάξεων και μισθών άλλες δεν μπορούν να γίνουν. Το πιστεύω ακράδαντα. Και αυτό μπορεί να συμβεί με δύο τρόπους. Ο ένας είναι να εφαρμοστεί το νέο μνημόνιο σε ό,τι αφορά τις διαρθρωτικές αλλαγές. Και το δεύτερο, ότι πρέπει να υπάρξει αναπτυξιακή διαδικασία η οποία θα διαμορφώσει και νέες θέσεις εργασίας. Μιλάμε για 21% ανεργία σήμερα στην Ελλάδα. Πώς όμως θα γίνει αυτό? Η αναπτυξιακή διαδικασία μπορεί να γίνει. Δηλαδή, στη διαπίστωση όλοι συμφωνούν. Απλά στο θέμα της λύσης. Ακούστε να σας πω κάτι. Πώς θα το προωθήσουμε? Όταν συζητάμε ότι εδώ και 2 χρόνια λιμνάζουν χιλιάδες κονδύλια, κωδικοί αριθμοί να το πω έτσι στο ΕΣΠΑ, όταν υπάρχουν εκατομμύρια ευρώ στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων για τις μεσαίες και μικρομεσαίες επιχειρήσεις και μας αγκαλούν οι Ευρωπαίοι γιατί δεν πάμε να τα πάρουμε, γιατί δεν υπάρχουν προγράμματα, γι' αυτό κάποιος φταίει. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή φτάσαμε ως εδώ έτσι θα είναι και η επόμενη μέρα. Γι' αυτό χρειάζεται μια κυβέρνηση με σχέδιο και πρόγραμμα, έτσι ώστε να μπορέσει να διαμορφώσει το πρόγραμμα και το πλαίσιο εκείνο, να έρθουν τα χρήματα, να απελευθερωθούν ουσιαστικά κάποιες σημαντικά εργαλεία, τα οποία θα μπορέσουν να δημιουργήσουν και ανάπτυξη και θέσεις εργασίας. Να πω εγώ κάτι σε αυτό το κομμάτι. Το ζητούμενο δεν είναι η ανάπτυξη απλά σαν όρος και σαν αριθμός να καταγράφει η χώρα ανάπτυξη. Είναι ότι χρειάζεται ένα καινούργιο μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο βασίζεται σε ένα καινούργιο παραγωγικό σχήμα. Ανάπτυξη είχαμε και την προηγούμενη δεκαετία. Επαναλαμβάνω όμως ότι έχουμε συμφωνήσει όλοι στη διαπίστωση. Υπάρχουν πάρα πολλές προτάσεις. Στην εφαρμογή όμως υπάρχει κόλλημα. Είμαι πολύ συγκεκριμένος. Οι οδικοί άξονες που έχουν σταματήσει είναι δημόσιες επενδύσεις.
όταν το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων έχει σταματήσει και η κυβέρνηση του Πασόκ 2 χρόνια έκοψε από τις δημόσιες επενδύσεις, σημαίνει ότι στέρισε χρήματα, θέσεις εργασίας και ανάπτυξη στη χώρα. Όταν η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων μιλάει ότι πάνω από 100 δισεκατομμύρια υπάρχουν εκεί και δεν δίνονται στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στη χώρα, και μάλιστα εγκάλεσε και τον κύριο Χρυσοχοΐδη προσωπικά, σημαίνει ότι το εργαλείο αυτό έχει ατονίσει και δεν μπορεί να προχωρήσει. Είναι θέμα δηλαδή των τελευταίων 2 ετών, κύριε Λεύκοβιτς, πιστεύετε μόνο το πρόβλημα της χώρας? Μισό λεπτό. Προφανώς και δεν είναι. Είναι πρόβλημα 20 ετιών τουλάχιστον. Αλλά συζητάμε για το τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα για αύριο και όχι τι έγινε χθες ή προχθές. Επομένως, τώρα στο σημείο που έχουμε βρεθεί, το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο για όλους μας, από εδώ και πέρα τι γίνεται, και ο κόσμος βλέπει ότι όλες οι θυσίες του δεν πιάνουν τόπο. Όλα αυτά που έχει στερηθεί, ο αγώνας που καταβάλει αυτή τη στιγμή, δεν έχει αντίκρισμα. Επομένως, όταν του λέμε ότι τον περιμένουν χειρότερα, με τι κριτήριο? Κυρία Σαράφογλου, πόσο καιρό χρειάστηκε για να ανοίξουν τα ελεύθερα επαγγέλματα και που δεν ανοίξαν και μερικά ακόμη? Πόσος καιρός χρειάστηκε να γίνουν αποκρατικοποίησεις που δεν έχουν γίνει ακόμη? Αλληλοκατηγορούνται τα κόμματα, τα οποία μάλιστα αυτή τη στιγμή συγκυβερνούν, ότι υπάρχουν ρεσφοτολογικά παιχνίδια, ότι υπάρχουν προεκλογικά παιχνίδια, και μιλώ για το θέμα που έγινε με τον κύριο Βορίδη τις προηγούμενες ημέρες. Είναι ένα σημείο των καιρών, θα το πω εγώ έτσι, και σημείο μιας διαδικασίας που περνά μέσα από μια κυβέρνηση που ήρθε για πολύ συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, με πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και δεν μπορεί να παράγει άλλο έργο. Χρειάζεται κυβέρνηση αύριο για να παράγει έργο. Κυβέρνηση με σχέδιο, κυβέρνηση με πρόγραμμα, κυβέρνηση με ξεκάθαρους στόχους. Γι' αυτό συζητάω. Κύριε Παλάτζα, η γλώσσα της αλήθειας που λέει ο κύριος Βενιζέλος ποια είναι? Η γλώσσα της αλήθειας είναι. Και τι εννοεί, ότι μέχρι σήμερα δεν μιλούσατε τη γλώσσα της αλήθειας? Όχι, απλά εννοεί ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει περιθώριο να παραπλανηθούν οι πολίτες, έστω και στο παραμικρό. Η αλήθεια πρέπει να είναι ξεκάθαρη, να ξέρουν όλες τις δυνατότητες της χώρας, τις δυνατότητες τις δικές τους, των πολιτών, τις δυνατότητες των κομμάτων και τι πρέπει να κάνουμε βήμα-βήμα για να βγούμε από την κρίση και να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον. Θεωρώ